Δεν αντέχω να πω. Υποσχέθηκα λοιπόν ότι θα έχω το τριαντάφυλλο να τα πει όπως αυτός ξέρει, να τα πει στα ράτα, να τα πει με τα πράγματα όπως αυτός τα βλέπει, και έχουμε δει στο παρελθόν σε πάρα πολλές περιπτώσεις ότι όπως αυτός τα βλέπει είναι και η πραγματικότητα. Τριαντάφυλλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, ρε αγόρι μου, τεράστια, καλησπέρα. Τι γίνεται, ρε παιδί μου, τι γίνεται? Τι γίνεται? Εδώ σπίτι, κανονικά με το μικρό, τη γυναίκα. Αυτή η φάση πού θα πάει, ρε φίλε? Δηλαδή βλέπεις φως στο τούνελ. Πότε δηλαδή μπορεί να συνεχιστεί για πολύ ακόμα αυτό το πράγμα? Κοίτα, επειδή είσαι φίλος μου και αδερφός, σας τα πω όπως είναι. Ναι. Επειδή η γυναίκα μου είναι γιατρός και είναι μικροβιολόγος και κάθε μέρα έχει έρχονται πολλοί να κάνουν εξετάσεις για τον κορονοϊό κτλ. Ναι. Φίλε, υπάρχουν κρούσματα. Υπάρχουν αρκετά κρούσματα. Ναι. Το θέμα είναι, από εκεί και πέρα δεν ξέρω πόσο επικίνδυνο είναι, δεν είναι, αυτό δεν το ξέρω, δεν είμαι γιατρός. Ναι. Αλλά ότι υπάρχουν κρούσματα, υπάρχουν, και είναι λίγο περίεργα αυτή την εποχή. Τώρα θέλει λίγο υπομονή, αδελφέ, θέλει λίγο υπομονή από όλους μας. Με τη νύχτα. Ξέρεις, και εγώ έχω συνηθίσει να κάνω τριήμερα, τετραήμερα, να τραγουδάω, να πηγαίνω, να έρχομαι στην Πάτρα, να περνάω ωραία, να πηγαίνω από εδώ, να περνάω παντού ωραία. sold out ήσουνα πριν εμφανιστεί ο COVID. Ναι, εννοείται, πάντα, Πάτρα εννοείται. Δηλαδή, παντού είναι ότι το γουστάρουμε, μας αρέσει, ρε παιδί μου, το θέλουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή τι να κάνουμε, δηλαδή δεν μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Είναι κάτι, λες, τριαντάφυλλε, πέραν των δυνατοτήτων, πέραν αυτών που εμείς μπορούμε να κάνουμε. Ναι, γιατί όταν βλέπεις τώρα ότι τα βλέπω μπροστά, δηλαδή βλέπω τη γυναίκα μου δίνει τις απαντήσεις συνέχεια, ναι, και αυτά, και βλέπω την αγωνία του κόσμου. Ναι. Υπάρχει αυτό, ρε φίλε. Τώρα το ψεκάσανε, το φέρανε. Άλλο θέμα αυτό. Άλλο θέμα. Ήρθε με ελικόπτερα, ήρθε με αεροπλάνα, ήρθε με καράβια. Ο ιός δεν ξέρω πώς ήρθε. Κανείς δεν ξέρει. Αλλά τον φέρανε, αδερφέ μου, στην Ελλάδα τον φέρανε. Ναι. Από εκεί πέρα τώρα. Ναι. Μου είπες ότι είσαι ένας τραγουδιστής ο οποίος τραγουδούσε τρίμερα, τετραήμερα πριν εμφανιστούν τα μέτρα, πριν εμφανιστεί ο COVID. Τώρα πώς είναι, ρε παιδί μου, από εκεί που είσαι τρίμερα και τετραήμερα, να κάθεσαι όλη μέρα σπίτι, κλεισμένος στο σπίτι, και να περιμένεις πότε θα σου χτυπήσουν την πόρτα, πότε θα δεις τα κανάλια ότι ήρθε το εμβόλιο και πότε θα ξαναβγείς έξω? Γενικά είμαι ένας άνθρωπος, από ό,τι μιλάμε και με ξέρεις, πάντα αισιόδοξος. Ναι. Και πάντα λέω ότι ένα πρόβλημα με την πάροδο του χρόνου θα περάσει. Ναι. Το θέμα είναι ότι έχουμε συνηθίσει όλοι να είμαστε σε ρυθμούς όπως είπες πριν. Ναι. Μου λείπει πάρα πολύ γενικά όλο αυτό, και σε όλους τους συναδέλφους μου και σε όλα τα παιδιά. Σου λείπει νύχτα, έτσι. Είναι δύσκολο, υπερβολικά δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι, ρε φίλε, ο Θεός δεν μας αφήσει έτσι. Δηλαδή κάτι θα γίνει, τι να σου πω, και θα αλλάξει το... Διάβασα τριαντάφυλλα για το εμβόλιο, ότι τα νέα από εκεί είναι λίγο ενθαρρυντικά. Έφυγε ο Τραμπ και το εμβόλιο είναι πιο κοντά από ό,τι ήταν πριν, τουλάχιστον. Ναι, το εμβόλιο είναι κοντά, λένε, αλλά ξέρεις, είναι και αυτό λίγο περίεργο. Ξέρεις, το εμβόλιο θα είναι εντάξει, θα έχει παρενέργειες, δεν θα έχει παρενέργειες, θα είναι safe για τον κόσμο, θα είναι safe για τους πιτσιρικάδες, θα είναι safe για τους ηλικιωμένους, ναι, θα είναι safe για εμάς που είμαστε πιτσιρίκια. Είμαστε πιτσιρίκια. Να σε πω λίγο στο κομμάτι νύχτα. Ναι. Που είναι και το γήπεδο σου, που εκεί σκοράρεις και στην τόση σημαντική πορεία σου έχεις βάλει πάρα πολλά γκολ. Θεωρείς ότι στην επόμενη μέρα, όταν αυτή έρθει, κάποιοι υπολογίζουν να είναι την Άνοιξη, κάποιοι άλλοι υπολογίζουν να είναι το χειμώνα. Εσύ, σαν τριαντάφυλλος, θεωρείς ότι θα είσαι πιο δυνατός στην επόμενη μέρα? Εγώ πάντα είμαι έτοιμος, αδελφέ μου, πάντα είμαι έτοιμος, και η ομάδα μου. Ναι. Και εμείς ξέρουμε πολύ καλά πώς είναι τα πράγματα τώρα. Ούτε ανεβάζουμε τιμές, ούτε είμαστε υπερβολικοί. Πάμε με τους καιρούς. Και πίστεψέ με, γι' αυτό που πάω 15-20 φορές, ναι, γιατί σέβομαι και τους επιχειρηματίες, σέβομαι και τα παιδιά που έρχονται και με βλέπουν, σέβομαι τα πάντα, και αυτό το αγαπάνε οι επιχειρηματίες σε μένα, και ξέρεις, δεν τους ζητάω παράλογα πράγματα. Ναι. Ξέρω πώς θα είναι τα πράγματα, και επειδή λοιπόν η αρχή, οι επόμενοι που θα ξεκινήσουν όλα με το καλό, θα είναι λίγο περίεργοι, ναι, και εμείς θα βοηθήσουμε τα μαγαζιά, τα κλαπ, τα καφέ, τα μπουζούκια, όλα τα μαγαζιά, και επιχειρηματίες είμαι σίγουρος ότι θα βοηθήσουν και αυτοί εμάς. Άρα λες ότι ο ένας με τον άλλο πρέπει να βάλουν όλοι πλάτη. Αν υπάρχει συνεργασία, ναι,
πιστεύω ότι θα ξεκινήσει η κανονικότητά μας και όλοι θα είμαστε πολύ πολύ ευχαριστημένοι. Εγώ θεωρώ ότι στην επόμενη μέρα θα είσαι εδώ πιο ψηλά από ό,τι είσαι τώρα, ήδη είσαι ψηλά, διότι μέσα από την κρίση, κάποιοι λένε ότι μέσα από τις μεγάλες κρίσεις βοηθάνε για να βγουν στην επιφάνεια αυτοί που πραγματικά αξίζουν, αυτοί που γεμίζουν μαγαζιά, και έχεις αποδείξει ότι όπου πας, όπου πήγαινες, τα μαγαζιά είναι ασφιχτικά γεμάτα. Δόξα τω Θεώ, φίλε, πολύ ευγνώμων πραγματικά στον κόσμο και για τη στήριξη του, όχι μόνο γενικά στα μαγαζιά, γενικά σε ό,τι κάνω. Ο κόσμος αγκαλιάζει, ο κόσμος με στηρίζει και αυτό, ξέρεις, είναι δύναμη. Ναι. Και ξέρεις, μου στέλνουν πολλά μηνύματα συνέχεια, Instagram, Facebook, τους απαντάω όλους όσους μπορώ, γιατί είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, αλλά απαντάω σε αρκετό κόσμο. Ναι. Και αυτό τους αρέσει πολύ, μου λένε, μα αλήθεια είσαι εσύ? Και αναγκάζομαι να στέλνω και βιντεάκι, ρε παιδιά, εγώ με τις λέω. Ναι, δεν σε πιστεύω, ότι μιλάμε στο τριαντάφυλλο. Μου λέει, δεν το έχει ξανακάνει κανένας, μου λέει αυτό ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί δεν απαντάνε, είναι λίγο απόμακροι από τον κόσμο. Του λέω, ρε φίλε, όταν ο κόσμος, όταν σε στηρίζει, ναι, και δίνει την αγάπη του, δηλαδή να του πεις ένα γεια ή να του στείλεις μια καρδούλα ή να του πεις κάτι, νομίζω δεν αξίζει τίποτα, ρε φίλε, ίσα που κάνεις κάτι καλό. Τριαντάφυλλο, νομίζω με αυτό το μήνυμα, ότι πρέπει όλοι να είναι κοντά στον κόσμο, πρέπει όλοι να συνεργαστούμε για να είμαστε όλοι παρόν στην επόμενη μέρα. Θα σε καληνυχτήσω. Πρέπει να κάνουμε, ναι, υπομονή. Υπάρχει αυτό, καλός ή κακός υπάρχει, παιδιά. Δεν ξέρω πόσο κακό, γιατί δεν είμαι γιατρός, πόσο κακό ή πόσο καλό κάνει στην υγεία του κάθε ανθρώπου. Αλλά υπάρχει, έτσι, είσαι σίγουρος και βέβαια το βλέπεις από τη γυναίκα σου. Το βλέπω από τη γυναίκα μου, ρε φίλε. Δεν το βλέπα, θα σου έλεγα, θα ήμουν υπερβολικά δύσπιστος. Δηλαδή, πώς να σου πω. Ναι. Το πιστεύω αυτό. Εμείς όλοι οι τραγουδιστές όμως, Ηλία μου, κάναμε τα πάντα ό,τι μας είπε η κυβέρνηση. Μας είπε να τραγουδήσουμε με μισά μαγαζιά, ναι, το κάναμε. Μας είπε να τραγουδήσουμε πριν τις 12 απογευματάκι, το κάναμε. Μας είπε να βάλουμε νερό στο κρασί μας, το κάναμε. Στηρίζουμε την κυβέρνηση, στηρίξαμε πάρα πολύ, ναι, για όλο αυτό που γίνεται. Αλλά πρέπει και η κυβέρνηση κάποια στιγμή να στηρίξει και εμάς, τους καλλιτέχνες και τους τραγουδιστές και τους μουσικούς, που τα παιδιά αυτά υποφέρουν πραγματικά, οι χολύπτες, οι φωτιστές, όλα αυτά η εστίαση υποφέρει και πρέπει να βρεθεί μια λύση για να γίνουν όλα κανονικά. Παραλήθεια, Τριαντάφυλλε, εμείς βάλαμε πλάτη όταν μας το ζήτησαν, όταν χρειάστηκε. Από εδώ και πέρα βέβαια, πρέπει και η κυβέρνηση. Πλάτη. Και βέβαια, εγώ, φίλε μου, καλέ, ξέρεις, κάθε Κυριακή μου στο Αγιονέρι και γινόταν πανικός. Πανικός, ναι. Και ο κύριος Βραχάμης, προς τιμήν του, έβαζε ακριβώς ό,τι του είπε η κυβέρνηση. Απ' έξω είχε διπλάσιο κόσμο, τριπλάσιο κόσμο από ό,τι μέσα και δεν άφηνε να πει κανένας. Και αυτό εγώ με συγκινούσε. Του έλεγα, ρε φίλε, μπράβο σου, δηλαδή συγχαρητήρια για αυτό που έκανε. Πάλι θα λέγανε, πάμε να μαζέψουμε τώρα οτιδήποτε, αφού θα αρχίσει πάλι η καραντίνα, να τα πάρουμε. Ναι. Συγχαρητήρια, γιατί άμα ήταν έτσι όλα, δεν θα υπήρχε τώρα πρόβλημα, καταλαβες. Άρα λες ότι αν όλοι τηρούσαν τα μέτρα, δεν θα φτάναμε στο ελεύθερο lockdown. Δεν τα τηρήσαν όλοι όμως. Από ό,τι βλέπαμε κιόλας δεν τα τηρήσαν όλοι. Ναι. Γιατί αν τα τηρούσαν όλοι δεν υπήρχε αυτό. Η κυβέρνηση, να σου πω κάτι, νομίζω ότι γενικά οποιοδήποτε, όχι η κυβέρνηση τώρα, οποιοδήποτε κυβερνάει την Ελλάδα, είναι Έλληνας, νομίζω θα θέλει το κακό του πολίτη του. Ναι. Απλά όμως κάποια λάθη γίνανε. Και από εμάς, έτσι. Όχι μόνο από την κυβέρνηση. Ναι. Δηλαδή τώρα τη στιγμή που ένα μαγαζί κάνει ωραία πράγματα στην εστίαση και κάνει πράγματα σωστά για εσένα που βάζεις τους νόμους, ναι, μην τον αφήσεις και εσύ όμως τώρα. Φταίει ο ήχος, λέει θα κολλήσει κορονοϊό. Αυτό τώρα ήταν λίγο παράλογο. Αυτό ήταν παράλογο. Ναι. Καταλαβες, κάποια άλλα πράγματα ήταν σωστά. Τα σεβαστήκαμε και τα κάναμε. Τραγουδήσαμε και 6 ώρα, τραγουδήσαμε και 8, τραγουδήσαμε πριν τις 12. Οκ, το κάναμε, το σεβόμαστε. Από εδώ και πιστεύω ότι όλοι μαζί, ναι, μπορούμε να κερδίσουμε όμως. Τριαντάφυλλε, με αυτό το μήνυμα σε καληνυχτίζω. Φιλιά πολλά, είσαι γίγαντας. Φιλιά σε όλους, παιδιά, να είστε καλά με υγεία. Σας αγαπώ πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, αγόρι μου. Ακούτε Τσίπας Radio.